Θα παρακαλούσαμε τώρα να προσέλθει στο βήμα για ένα σύντομο χαιρετισμό τον Δήμαρχο Ανατολικής Σάμου, τον κύριο Γεώργιο Στάντζο. Με ιδιαίτερη χαρά χαιρετίζω την έναρξη του σημερινού Πανελληνίου Συνεδρίου με επίκεντρο την υγεία και την οικοδόμηση ενός βιώσιμου και ανθεκτικού συστήματος με άξονες στη γυναίκα και τη μακροζωία. Μετράμε ήδη πάνω από 2,5 χρόνια από το ξέσπασμα της πανδημίας, έχοντας καταφέρει πλέον να βρούμε και να αλληλοεπιδρούμε χωρίς οριζόντια περιοριστικά μέτρα, κοινωνικούς αποκλεισμούς, αλλά με σύνεση, προσοχή και κοινωνική συνοχή. Σε αυτές τις μεγάλες προκλήσεις της εποχής και σε αυτές που εμφανίζονται μπροστά μας, το νησί της Σάμου, έχοντας δεχτεί το πρωτοφανές και συνδυασμένο πλήγμα από το μεταναστευτικό, την πανδημία και το φωνικό σεισμό της 30ης Οκτωβρίου του 2020, προσπαθεί να ορθοποδήσει και να επανέλθει πρωτοπόρο και δημιουργικό στο κοινωνικό και οικονομικό γίγνεσθε ακόμα πιο δυνατό, αποδεικνύοντας ότι μπορεί με την κοινωνία ενωμένη να διαχειρίζεται κρίσεις και να τις ξεπερνά. Προς αυτή την κατεύθυνση, ο συντονισμός και η συνεργασία των φορέων της αυτοδιοίκησης, των κρατικών υπηρεσιών και των εμπλεκομένων υπουργείων είναι απαραίτητη και αυτονόητη. Το ερώτημα βέβαια που θέτει η τοπική μας κοινωνία είναι πού βρισκόμαστε και πόσο μακριά θέλουμε να πάμε. Η συμβολή του νησιού μας στην κοινωνική και εθνική συνοχή είναι μεγάλη και ιδιαίτερης βαρύτητας λόγω της ευαίσθητης περιοχής του Αιγαίου. Για το λόγο αυτό, η Σάμος χρήζει ιδιαίτερης φροντίδας, δεν θα την πω βοήθειας, προσοχής και σχεδιασμένης ανάπτυξης από την κεντρική διοίκηση και συνολικά την ελληνική πολιτεία σε περιβάλλον εθνικής συνεννόησης. Είναι αναγκαίο να υπάρξουν σοβαρές προτάσεις μεταρρυθμίσεων με μακροχρόνια ισχύ και μελετημένα βήματα για ένα βέβαιο και αισιόδοξο μέλλον. Όλα τα παραπάνω παραπέμπουν στην ανάγκη εκπόνησης και θεσμοθέτησης ενός ειδικού αναπτυξιακού κοινωνικού προγράμματος για τη Σάμο με βασικό στόχο την ανασυγκρότηση σε πρώτη φάση και στη δημιουργία εν συνεχεία συνθήκων αηφόρου ανάπτυξης του νησιού μας. Σε όλα τα παραπάνω βέβαια δεν θα μπορούσε να απουσιάζει η πολύτιμη συμβολή της επιστήμης και των συμπατριωτών μας που υπηρετούν στον χώρο της υγείας, με γνώμονα και προτεραιότητα την προστασία της ανθρώπινης ζωής σε ένα σύστημα παροχής υγειονομικών υπηρεσιών που έχει ανάγκη από διαρθρωτικές αλλαγές και χρήση θεραπείας. Ο Δήμος μας, με την επικοδημητική συνεργασία που έκτισε χρόνο με το χρόνο με τους ανθρώπους στον τομέα υγείας, επιδιώκει την οικοδόμηση ενός καλύτερου, πιο ισχυρού και ανθεκτικού συστήματος υγείας για το νησί της Σάμου. Η συνεχής επιμόρφωση και ενημέρωση αποτελούν προτεραιότητα. Συνέδρια όπως το σημερινό συμβάλλουν τα μέγιστα προς αυτή την κατεύθυνση. Στο πλαίσιο αυτό θα ήθελα να αναφέρω ότι εγώ προσωπικά και συνεργάτες εργαζόμαστε ώστε να αξιοποιούμε ορθά και αποτελεσματικά κάθε διαθέσιμο πόρο και να διασφαλίσουμε για τους δημότες μας ένα μέλλον ανάπτυξης και ευημερίας. Άλλωστε η μακροζωία κρύβεται στην καθημερινότητα. Συγχαρητήρια για την πρωτοβουλία και την υλοποίηση στο Ερευνητικό Ινστιτούτο για τη Μακροζωία και την πρόληψη των ασθενειών του γύρατος και προσωπικά στον πρόεδρό του και βουλευτή Σάμων, συμπατριώτη μας καθηγητή Χριστόδουλο Στεφανάδη, καθώς επίσης και στον Όμιλο Ιατρικού Αθηνών, στον πρόεδρό του Δόκτωρα Γεώργιο Αποστολόπουλο και στον εκτελεστικό αντιπρόεδρο του Ομίλου, κ. Χρήστο Αποστολόπουλο. Σας καλωσορίζω στο νησί της Σάμου. Σας εύχομαι καλή επιτυχία στις εργασίες του συνεδρίου και μια ευχάριστη διαμονή στο νησί μας. Το νησί του Πυθαγόρα, του Αρίσταρχου και του Επίκουρου. Σας ευχαριστώ.